Καλησπέρα από το Επιτραπέζουμε με ένα review ακόμα, μια παρουσίαση ενός καινούριου παιχνιδιού το οποίο σήμερα είναι το Outlive. Καινούριο παιχνίδι, έχουμε την συλλεκτική έκδοση που φέρει αυτά τα διάφορα πλαστικά τοκενάκια, θα μιλήσουμε για αυτά. Παιχνίδι για ένα έως τέσσερις παίχτες, έχει και solo variant το παιχνίδι αυτό και πολύ απλά στο παιχνίδι αυτό είμαστε σε ένα post-apocalyptic περιβάλλον, έχει γίνει μια παιδική καταστροφή στη γη. Μόλις 30.000 άνθρωποι έχουν επιζήσει της καταστροφής και κάθε παίκτης ηγείται μιας φυλής η οποία προσπαθεί στη διάρκεια των 6 μερών, οι οποίοι είναι οι αντίστοιχοι 6 γύρους του παιχνιδιού, να μπορέσει να επιβιώσει και να επιβληθεί των άλλων φυλών με σκοπό την 6η μέρα που θα περάσει το καραβάνι να τους μαζέψει ώστε να τους πάει στο χειρό, το οποίο είναι το μέρος, το μέρος διάσωσης, το οποίο εκεί μπορούν πια με σιγουριά να ζήσουμε το υπόλοιπο της ζωής τους. Η ουσία σε αυτό το παιχνίδι είναι ότι ζούμε κάτω από ακατάλληλες συνθήκες, υπάρχει ραδιενέργεια, υπάρχουν μεγάλες ελλείψεις τροφής και νερού. Κατά συνέπεια προσπαθούμε να επιβιώσουμε πάνω σε αυτόν τον αφιλόξενο πλέον πλανήτη, μαχόμενοι για φαγητό, από τα θυράματα, για νερό που είναι πολύ σημαντικό και για τεχνολογία όπως εδώ ή για μέταλλο που θα μας βοηθήσει να φτιάξουμε καλύτερα το κατάλημά μας για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε τουλάχιστον αυτές τις 6 μέρες. Κάθε παίκτη θα πάρει μια φυλή στο χρώμα του, μπλε, κίτρινο, πορτοκαλί και μοβ, και στην αρχή του παιχνιδιού κάθε παίκτη θα πάρει ένα προσωπικό ταμπλό που είναι αυτό εδώ, το οποίο αναπαριστά το κατάλημά μας, το οποίο είναι κάτω από το έδαφος, βλέπουμε εδώ το έδαφος, και εδώ είναι τα δωμάτια με τα καταλήμματα. Στο παιχνίδι δηλαδή μπορούμε να φτιάξουμε τρία δωμάτια, θα ξεκινήσουμε με τρία δωμάτια τα οποία είναι τα στάνταρ δωμάτια που ξεκινάνε όλοι οι παίκτες, και μπορούμε να φτιάξουμε και άλλα τέσσερα special δωμάτια μέσα στο παιχνίδι. Το airlock που είναι εδώ είναι, ας το πούμε, το δωμάτιο στο οποίο κάνουμε την... Πώς να το πω, ναι, δεν είναι δεξαμενή, είναι το δωμάτιο στο οποίο από την επιφάνεια του πλανήτη μπαίνουμε μέσα και γινόμαστε... Ναι, είναι το lobby, αλλά κάνουμε τη... Decontamination. Πώς το λένε αυτό πια, λοιπόν. Οπότε όλοι οι survivors που παίρνουν μέσα στο παιχνίδι, όχι εργάτες, οι παίκτες survivors που είναι αυτές εδώ οι μινιατουρίτσες, περνάνε πρώτα αναγκαστικά από αυτό το δωμάτιο, ώστε να μην μπουν μολυσμένοι μέσα στα υπόλοιπα καταφύγια. Εντάξει, τα δωμάτια μας. Επιπλέον, τι άλλο βλέπουμε. Το ταμπλό μας έχει θήκες για να στεγάσει το νερό, φαγητό, το μέταλλο, το ξύλο που θα πάρουμε, τα microchips και τα πυρομαχικά, τα ammunition, ναι, γιατί είναι και αυτά σημαντικά μέσα στο παιχνίδι. Επιπλέον υπάρχει ένας δείκτης μέτρησης ραδιενέργειας στην οποία λαμβάνουμε μέσα στο παιχνίδι, το οποίο μπορεί να φτάσει στο μείον 11 και φυσικά μπορεί να μας φτάσει και πολύ χαμηλά στο συν 2, το οποίο αυτό δεν είναι τίποτα άλλο από VP που θα πάρουμε στο τέλος του παιχνιδιού. Αυτό όμως μεταβάλλεται σε κάθε γύρο και θα πούμε πώς. Επιπλέον υπάρχει ένα πολύ ωραίο επεξηγηματικό τα μπλουδάκια εδώ πέρα με τη τελευταία φάση του παιχνιδιού του κάθε γύρου που θα πούμε τι είναι, και επίσης κάθε παίκτης θα πάρει την ομάδα του που αποτελείται από survivors, θα τους σηκώσουμε έτσι να τους δούμε, οι οποίοι είναι, έχουμε μία ομάδα 3 survivor, μία ομάδα 4 survivor και μία ομάδα 5 survivor. Αυτό απεικονίζεται 2-3, μία 4 και μία 5. Αυτά απεικονίζονται και στα νομεράκια από κάτω που δεν είναι συμπτωματικά, δεν είναι τυχαία βαλμένα εδώ, θα πούμε γιατί είναι εκεί. Ξεκινώντας λοιπόν το παιχνίδι, κάθε παίχτης θα πάρει τα 4 standard room, τα 3 standard room που είναι αυτά εδώ. Τα δωμάτια όλα έχουν την ίδια μορφολογία, δηλαδή έχουν τις τρύπες μέσα στις οποίες μπαίνουν οι μινιατούρες που υποδηλώνουν ότι έχουμε φέρει survivor, εντάξει, και είναι οι θέσεις, οπότε αυτό το δωμάτιο φιλοξενεί 3 επιζώντες, ας το πούμε. Και όλα τα δωμάτια μπροστά έχουν το γρανάζακι που σημαίνει ότι είναι unbuilt, δηλαδή δεν τα έχουμε χτίσει. Όταν τα χτίσουμε, τότε το δωματιάκι γυρνάει ανάποδα και υποδηλώνει ότι είναι φτιαγμένο. Θα δούμε στην πορεία πώς το κάνουμε αυτό. Άρα λοιπόν κάθε παίκτη ξεκινάει με 3 στάνταρ δωμάτια, unbuilt, και θα πάρει και 6 δωμάτια, τυχαία από μια στίβα από αρκετά δωμάτια, θα διαλέξει τα 4 και θα τα βάλει κατευθείαν, unbuilt όμως, θα τα βάλει κατευθείαν στο ταμπλό του, ώστε να είναι το παιχνίδι έτοιμο να ξεκινήσει. Αυτό το κάνουν όλοι οι παίκτες. Οπότε βλέπουμε ότι ξεκινάμε με 7 unbuilt δωμάτια πάνω στο ταμπλό μας ούτως ή άλλως. Μετά κάθε παίκτης θα πάρει 4 survivors από αυτούς εδώ και θα διαλέξει ένα από τα 7 δωμάτια όποιο θέλει να το χτίσει χωρίς κόστος. Είναι για το setup.
Οπότε ας πούμε ότι εγώ διαλέγω αυτό το δωμάτιο, το γυρίζω build και βάζω τους 3 survivors μέσα, γιατί για να χρησιμοποιήσω ένα δωμάτιο την ιδιότητά του που αναφέρεται εδώ πάνω πρέπει να είναι γεμάτο από survivors. Θα δούμε πως δουλεύουν οι survivors στην πορεία. Τα ρέστα μου που δεν μπορώ να τα βάλω στο δωμάτιο γιατί έχει 3 θέσεις τα βάζω πάντα στο airlock, που θα πούμε πως δουλεύει και αυτό. Εντάξει, αυτό είναι το setup. Θα πάρουμε επιπλέον 2 leaders που θα μας δώσουν αρχικά πυρομαχικά ή με ή φαγητό ή δεν ξέρω τι, οτιδήποτε ο καθένας. Και αυτό εδώ γυαλίζει το Βαγγελί. Ωραία. Και κάτω. Εκεί. Ωραία. Και αυτό, εδώ, αυτό εδώ είναι το setup. Δηλαδή, πού θα μπουν οι ομάδες μας στην αρχή του παιχνιδιού. Το ταμπλό για να κάνουμε μια πρώτη γνωριμία θα δούμε ότι έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 τοποθεσίες. Οι τοποθεσίες αυτές οι 8 απεικονίζονται και σε αυτό το mini χάρτη και σου λέει ότι μία ομάδα θα μπει κάτω διαγώνια, κατά συνέπεια μία ομάδα θα μπει εδώ, το νούμερο της ομάδας το διαλέγω εγώ πάντα σαν παίκτης, μία ομάδα θα μπει εδώ, μία ομάδα θα μπει εδώ και μία ομάδα θα μπει εδώ. Πάντα τοποθετώ έτσι τους παίκτες ώστε να φαίνεται το νημεράκι και όχι όρθιους, θα πούμε γιατί. Εντάξει, αυτό είναι το setup. Αφού γίνει όλο αυτό από όλους τους παίκτες, τότε το παιχνίδι ξεκινάει. Το παιχνίδι λοιπόν. Πριν ξεκινήσουμε να πούμε τι άλλο βλέπουμε. Βλέπουμε λοιπόν τις 8 τοποθεσίες, μια πρώτη γνωριμία. Εδώ έχουμε το φράγμα που μας παρέχει νερό. Έχουμε το δάσος που μας παρέχει φαγητό, θυράματα και ξύλο. Έχουμε την πόλη που μπορούμε να ψάξουμε για υλικά που μπορεί να είναι φαγητό, chips, microchips, ενώ τεχνολογία. Μπορεί να είναι επιζήσαντες, μπορεί να είναι κάποια άλλα πράγματα. Έχουμε εδώ το Saluna Park που είναι αυτό το site, μπορούμε να βρούμε τα microchips και να κάνουμε και κυνήγι. Έχουμε το mine, το ρηχείο, μπορούμε να βρούμε μεταλλεύματα και να κάνουμε και εδώ κυνήγι. Έχουμε τη δεύτερη πόλη, είναι δύο πόλεις που και εδώ μπορούμε να βρούμε υλικά ή να διαλέξουμε equipment. Είναι υλικά που μας βοηθάνε να κάνουμε τη ζωή μας καλύτερη και πιο εύκολη μέσα στο περιβάλλον αυτό. Και έχουμε και το camp, το στρατιωτικό που μπορούμε να βρούμε ammunition, δηλαδή κοινώ σφαίρες. Ωραία. Εδώ υπάρχει το λιμάνι που έχει καταστραφεί, εδώ το πλοίο έχει μείνει παρατημένο πάνω στη σπασμένη γέφυρα, πολύ ωραίο το artwork, το οποίο όποιος παίχτης έρθει εδώ θα παίξει πρώτος στον επόμενο γύρο. Δηλαδή θα έρθει εδώ και θα δούμε τι κάνουμε στην περίπτωση αυτή. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε το παιχνίδι, να δούμε πώς παίζεται. Το παιχνίδι παίζεται σε 6 μέρες, δηλαδή σε 6 γύρους, όπου κάθε ημέρα, κάθε γύρος δηλαδή αποτελείται από 3 φάσεις. Το χάραμα, την ημέρα που είναι κυρίως φάση και τη νύχτα. Πάμε να δούμε τι κάνουμε το χάραμα. Το χάραμα λοιπόν έχουμε αυτό εδώ το ταμπλό με τα 6 event που είναι οι 6 γύροι, όπου στην αρχή του γύρου θα ανοίξουμε την κάρτα και θα κάνουμε το event. Όλα τα event είναι καταστροφικά, δηλαδή μας μειώνουν τα resources, χάνουμε φαγητό, χάνουμε προμήθειες και είναι καλό να τα εξαλείφουμε. Πώς? Πληρώνοντας τα κόστη, δηλαδή αν εδώ κάποιος παίχτης πληρώσει 3 κρέατα, που είναι αυτά εδώ τα τοκενάκια, τότε παίρνει αυτή την κάρτα, εξαλείφεται το γεγονός και παίρνει και 3 βεπίστα του παιχνιδιού. Τι κάνει αυτή η κάρτα? Για παράδειγμα, αυτή η κάρτα στους 4 παίχτες τα set style θα μειωθούν ανά 4, εδώ έχουμε 10, οπότε στην αρχή του πρώτου γύρου θα μειωθούν ανά 4 τα tiles θα μειώνονται κάθε φορά. Εντάξει, οπότε μένουν μόνο 6. Κατά συνέπεια το ψάξιμο στην πόλη μας παρέχει λιγότερα υλικά πια. Αφού λοιπόν το κάνουμε αυτό, πάμε στο κυρίως μηχανισμό του παιχνιδιού που είναι η ημέρα. Ξεκινώντας από τον πρώτο παίχτη και παίζοντας ένα lax, κάθε παίχτης κινεί την δύναμή του. Τι μπορώ να κάνω? Μπορώ να πάρω τη δύναμή μου και να την κινήσω σε μία άλλη τοποθεσία μετακινώντας την μία ή δύο θέσεις. Δηλαδή, ή πηγαίνοντας δεξιόστροφα ή αριστερόστροφα όπως θέλω. Κατά συνέπεια, είναι τα βελάκια, είναι χαρακτηριστικά. Κατά συνέπεια, αυτή τη δύναμη μπορώ να την πάω μία, δύο θέσεις και να έρθω εδώ. Την ανεβάζω πάνω και αυτό υποδηλώνει ότι αυτή η μονάδα κινήθηκε και είναι active πια. Okay, αυτό έχει το νόημα της πλαγιασμένης μονάδας και της όρθιας μονάδας. Απαγορεύεται φυσικά, εννοείται, να έρθω στην ίδια περιοχή που έχω μια άλλη μονάδα. Μπορώ, εννοείται ότι μπορώ να πάω σε μια περιοχή που υπάρχουν μονάδες του αντιπάλου, ωστόσο εγώ προσέχω πάντα η καινούργια περιοχή που θα πάω να μην έχει παρουσία δική μου. Έχοντας λοιπόν μετακινήσει τις μονάδες, το πρόβλημα πριν ξοδέψω την ενέργεια που έχω, που υποστηρίζεται από το άθροισμα της μονάδας, δηλαδή τη δύναμή της, που εδώ αυτή στην περίπτωση είναι 5, πρέπει πρώτα να τακτοποιήσω το μηχανισμό του παιχνιδιού που λέγεται pressure. Τι σημαίνει pressure? Σημαίνει ότι όταν μία ομάδα
κάνει την εμφάνισή της σε μια άλλη περιοχή που υπάρχει μονάδα ενεργή υποδιέστερη, τότε αυτή η ομάδα ασκεί πίεση. Δηλαδή, αν είχε έρθει εδώ ο πορτοκαλής παίκτης με την ομάδα 3 στο φράγμα για να πάρει νερό και ερχόταν με δύο κίνηση, μπορεί να το κάνει ο κίτρινος παίκτης με την ομάδα 5, τότε ο κίτρινος παίκτης ασκεί πίεση στην ομάδα 3 επειδή είναι πιο δυνατός. Ας πούμε, ασκεί ένα ιδεασμό ότι εμείς ήρθαμε και κάνουμε κουμάντο εδώ κτλ. Κατά συνέπεια, ο παίκτης ο πορτοκαλί που υπολείπεται δύο μονάδες είναι υποχρεωμένος να δώσει ή δύο υλικά τεχνολογία, ας το πούμε, δηλαδή να δώσει ξύλο, microchips, ammunition, όχι ammunition, ή μέταλλο ή και φαγητό ακόμα, ή μπορεί αυτή τη διαφορά να την άρει πληρώνοντας δύο ammunition. Δηλαδή υποτίθεται πολεμάει τη μονάδα, χάνει δύο ammunition και το τρία το κάνει πέντε, οπότε πέντε με πέντε είμαστε εντάξει. Ή θα χάσεις λοιπόν σαν μικρότερος αντίπαλος ammunition για να έρθει στα ίσα, μπορεί να χάσεις ένα ammunition, να το κάνεις τέσσερα και να πληρώσεις και ένα υλικό. Ό,τι θες κάνεις εσύ. Εντάξει. Ή θα χάσεις material ή commodities. Οκ. Okay. Ωραία. Κατά συνέπεια, αν η δύναμη 5 ερχόταν σε αυτή την περιοχή που έχει αυτές τις δύο μονάδες ενεργές, είναι σημαντικό όταν μπαίνει σε μια περιοχή μεγάλη μονάδα, οι άλλες δύο μονάδες να είναι ενεργές. Δηλαδή, αν δεν είχαν παίξει αυτές οι δύο μονάδες και ερχόταν ο κίτρινος εδώ, δεν θα ασκούσε καμία πίεση. Γιατί αυτές οι μονάδες δεν έχουν ενεργοποιηθεί. Αν όμως είχαν έρθει και ήταν ενεργές γιατί τελειώσαν την κίνησή τους και ερχόταν αυτός θα μάζευε, θα πίεζε και εδώ και εδώ. Γιατί αυτή η ομάδα είναι 4 και αυτή η ομάδα είναι 3. Οπότε θα έπαιρνε ή θα ξοδεύανε ammunition ή θα ξοδεύανε υλικά για να έρθουν στα ίσα. Αν έχουν ίδιο νούμερο, πας και είναι ίδιο νούμερο. Τίποτα. Εντάξει. Μα το ίδιο νούμερο είναι ουσιαστικά το ένα εξοδεύει τον άλλο. Ακριβώς. Οπότε έχουν το ίδιο δυναμικό, δεν γίνεται καμία μάχη θεματικά. Τα βιομαχικά πάνε στο απόθεμα. Τα άλλα τα υλικά τα παίρνει αυτός με τη μεγαλύτερη μονάδα. Τα άμμο για να πάει τη διαφορά στα ίσα πάνε στο απόθεμα σου απλά. Τα άλλα ναι βέβαια. Πάνε στο supply του επιτιθέμενου. Εντάξει. Οπότε εδώ έχουμε μια πρώτη στρατηγική για το πώς θέλουμε να κινήσουμε τις μονάδες, ώστε πρώτον να μην αποκλειστούμε στην ίδια μας την κίνηση. Δηλαδή, φαντάζομαι εγώ τώρα και εγώ ήμουν να πάω στην πόλη, αλλά δεν μπορώ να έρθω γιατί έχω ήδη άλλη μονάδα. Και πρέπει να προσέχω λίγο τις κινήσεις μου, να μην γίνω έρμεο των επιθέσεων των αντιπάλων. Εντάξει. Άρη μία το γύρο κουνάς. Λοιπόν, θα παίξει λοιπόν ο πορτοκαλί, αν υποθέσουμε πως είμαστε όλες οι μονάδες είναι απενεργοποιημένες και ξεκινάμε τώρα την κίνηση. Θα παίξει ο πορτοκαλί μία κίνηση, θα πει έρχομαι εδώ, κάνω την κίνησή μου και παίζει ο επόμενος παίχτης. Οπότε έχω μία μονάδα ενεργοποιημένη, μένουν άλλες τρεις. Παίζει clockwise ο επόμενος και ούτω καθεξής. Mm-hmm. Εντάξει, οπότε παίζει ρόλο πως δουλεύει όλο αυτό, έχει μια στρατηγική. Αν μπορούσες να διώξεις πρώτα εκείνη από την πόλη και να στείλεις μετά την επόμενη στην πόλη. Ναι, φυσικά. Το πώς τους μετακινείς παίζει ρόλο, γιατί είπαμε δύο ίδιες μονάδες στο ίδιο μέρος δεν μπορείς να κάνεις. Λοιπόν, τι κάνεις τώρα σαν κίνηση. Οι μονάδες σου που είναι 2 τριάρες, μία τεσσάρα και μία πεντάρα, σημαίνει ότι έχουν τη δύναμη αυτή. 3, 4 και 5. Πάμε λοιπόν τι κάνουμε. Εάν ήρθω εδώ, ας πάρουμε full με την πεντάρα, γιατί ήρθα εδώ, μπορώ να μαζέψω 5 ξύλα. Σε κάθε γύρα το stock των ξύλων είναι 10. Okay. Σε κάθε γύρο κάνουμε replenish. Μπορώ λοιπόν με τα 5 άξιον αυτά να κάνω 5 ξύλα να πάρω. Okay. Έχει σημασία και ποιο θα πάει, γιατί αν πάρει με πεντάρα, ο τρίτο. Μπράβο, εντάξει, αλλά οι πεντάρες οι άλλες κάπου αλλού θα παίζουν. Εδώ θα χάσει τα ξύλα, αλλά κάτι εδώ θα χάσει μετά. Ή μπορώ να κυνηγήσω τα θυράματα που υπάρχουν στο δάσος που είναι αυτά εδώ. Πώς κυνηγάω, πρέπει να έχω δύναμη ίση με τη δύναμη του θυράματος. 6. Κατά συνέπεια, εδώ για να κυνηγήσω αυτό το θύραμα με την πεντάρα μου, τι πρέπει να κάνω, πρέπει να πληρώσω ένα ammunition. Εάν έρχομαι με μια τριάρα, θα πρέπει να δώσω 3 ammunition. Οκ, okay, είναι λογικό. Κατά συνέπεια, δίνω ένα ammunition, το σκοτώνω το ζώο και παίρνω αυτό το pelt, την πατημασιά. Οκ, okay. Η πατημασιά αυτή εδώ, τι μου δείχνει, ότι επειδή είναι το πρώτο ζώο που κυνήγησα, έρχεται με 6 δύναμη, θα πάρω και 4 ομή τροφή να κάνω ένα ωραίο μπάρμπικι το βράδυ. Εντάξει, κατανοητό. Κατανοητό. Εάν χτυπήσω και δεύτερο θύραμα, γιατί κοιτάξτε, θύραματα υπάρχουν σε τρία σημεία, βλέπετε. Αν χτυπήσω και δεύτερο θύραμα με 6 δύναμη, τότε το επόμενο θύραμα, επειδή άρχισε να γίνομαι γνώστης του ζώου που σκοτώνω, θα πάρω 5 τροφή. Μετά θα πάρω 6 τροφή και αν σκοτώσω και τέταρτο εξάρι, θα πάρω 7 τροφή. Καταλαβαίνετε ότι τα μικρότερα θύραματα, όπως το λαγουδάκι, ας πούμε, σου δίνει ένα μπούτι μόνο. Έτσι. Ενώ εδώ έχει πολύ περισσότερο φαΐ. Εντάξει, ωραία. Άρα λοιπόν, η κίνησή μου εδώ πέρα είναι πολύ απλή. Ή ξύλα ή κυνήγι. Κάνω τους πόντους, τους μοιράζω όπως θέλω. Τυχή ή το πάνω-πάνω. Το πάνω-πάνω. Δεν ξέρουμε τι έρχεται. Είναι ανακατεμένα τριστίβες, είναι από 10 το καθένα. Οκ. Okay. Κόκκινο εδώ.
Δεν παίζει κάποιο ρόλο, όχι. Να πω το εξής, ότι μιας και όλα τα ζώα φύγουν από τις Στίβες, είναι τέλος. Αυτά ήταν στον πλανήτη, αυτά είχαν μείνει, τα καταναλώσαμε όλα. Εντάξει, δεν γίνεται ούτε πλένεις, ούτε ξανακάνουμε τις Στίβες ανανέωση. Να πούμε ότι υπάρχει και ένα μικρό εξπανσιονάκι, Βαγγέλη, να το βάλουμε μετά, το δείξουμε εδώ. Έχει αυτά τα τρία θυραματάκια που είναι 5, 2 και 8, τα οποία όπως βλέπετε, επειδή έχουν ποτιστεί με ραδιενέργεια, δεν προσφέρουν πολύ τροφή. Είναι κατάλληλη για μας τροφή. Ωστόσο προσφέρουν VIP στο τέλος του παιχνιδιού που δεν προσφέρουν τα άλλα θυράματα. Οκ. Ωραία. Θα τα βάλουμε μετά. Θα μοιράσουμε ένα στην κάθε στίβα. Λοιπόν, τι άλλο μπορώ να κάνω εδώ. Εδώ είναι η πόλη. Στην πόλη μπορώ για κάθε ένα action της μονάδας μου που έρχομαι να σηκώσω tile που μου προσφέρει φαγητά, τροφές κτλ. Ή να διαλέξω ένα item, ένα equipment μάλλον από αυτά εδώ που έχουμε ανοίξει στο γύρο. Κάθε γύρο θα ανοίγουν τρία equipment. Τα equipment είναι αυτά και έχουν τη μορφή αυτή που δείχνει τι. Το όφελος, φυσικά το αντικείμενο, και όταν το παίρνω, το τοποθετώ δεξιά του ταμπλό που έχω και για να μπορέσω να υποφεληθώ το ability που έχει από κάτω, θα πρέπει να το επισκευάσω. Δηλαδή, να βρω για να φτιάξω αυτό το σπασμένο τεπόζιτο, θα πρέπει να βρω δύο μέταλλα, τα οποία τα δλώ από εδώ. Όταν τα φτιάξω, πάει αριστερά από το ταμπλό μου πια το equipment και μου λέει ότι κάθε φορά ένα ξύλο και δύο τέτοια. Και κάθε φορά που πάω στο dump, δηλαδή στο φράγμα, θα μπορώ να παίρνω και ένα νερό παραπάνω. Γιατί έχω πει το τεπόζιτο και το κουβαλάω. Μία φορά το φτιάχνεις. Μία φορά το φτιάχνεις και παίζεις όλο το παιχνίδι. Εντάξει, αλλά επειδή είναι τρελό resource management το παιχνίδι, δεν ξέρω τι θα πρωτοκάνεις και τι θες να. Όλοι οι εξοπλισμοί είναι σπασμένοι και τους φτιάχνεις. Λοιπόν, όλοι οι εξοπλισμοί είναι σπασμένοι, γι' αυτό έχουν και κόστος πάνω αριστερά, το κόστος επισκευής. Δεξιά. Πάνω δεξιά, ναι, αριστερά, όπως το λέω εγώ. Εντάξει. Okay. Ωραία. Άρα λοιπόν στην πόλη ή search από εδώ, ή για κάθε ένα πόντο της ομάδας μου μπορώ να ξοδέψω 3 πόντους από εδώ και να πάω 3 equipment. Και μπορείς να ξοδέψεις 3 πόντους από εκεί και να πάρεις 3. Ναι. Ή 2 και 1. Ό,τι θέλω κάνω. Τα παίζω όπως θέλω. Και εδώ και εδώ και σε όλα τα σημεία γενικά. Αν παίζεις το 4 διαφορές τελειώνει. Ναι, παιδιά, αλλά είναι ένα 4. Και θες από παντού. Θα δεις γιατί θες και νερά, θες και άμμο. Δεν είναι έτσι απλό. Εντάξει. Εντάχει στο Luna Park. Microchips και θύραμα. Προς ένα πάλι. Παντού ένα προς ένα. Στο Mine, το αφήνω αυτό. Στο Mine, ένα προς ένα θύραμα και μέταλλο. Ένα προς ένα πάλι άλλη πόλη που είναι στην απέναντι, έχει δύο πόλεις στις όχθες. Και εδώ έχει ένα προς ένα άμμο και για μία και μόνο μοναδικό action, όποιος προλάβει το πήρε για ένα action ξοδεύεις, παίρνεις στο γύρο, παίρνεις αυτό το seaweed το οποίο σου είναι χόρτο ειδικό, ας το πούμε. Ναι, είναι φύγη μη ραδιενεργό, το οποίο σε βοηθάει να ρίξει ραδιενέργεια αν έχεις πάει ψηλά κατά μία μονάδα. Είναι όποιος το πάρει, ξοδεύει μία ενέργεια και μετά στο επόμενο γύρο ξαναβγαίνει. Ξαναφυτρώνει, υποτίθεται. Εντάξει, ωραία. Το φράγμα παρέχει νερό, όπως φαίνεται εδώ. Το φράγμα όμως έχει μια ιδιαιτερότητα. Ότι επειδή είναι όλα ηλεκτρονικά μέσα στο φράγμα, για να μπορέσεις να το αποστηρώσεις επειδή έχει δεχθεί ενέργεια, χρειάζεται μια microchip κάρτα. Που πρέπει να την έχεις πάρει από εδώ νωρίτερα. Ναι. Αλλιώς δεν μπορείς να ξοδεύεις. Την ξοδεύεις για να πάρεις το νερό. Υπάρχουν όμως εργαλεία και equipment που δεν χρειάζεται να πληρώσεις. Ή το και δωμάτια. Ένα προς ένα, αλλά ξοδεύεις ένα μικρό τσίπ, πώς ανένα και ένα. Ακριβώς. Ναι, γιατί υποτίθεται ότι βάζει το μικρό τσίπ και σου φτιάχνει. Έτσι. Ακριβώς. Οκ. Okay. Εντάξει. Τελευταία αφήσαμε αυτό που όποιος έρθει εδώ, με τη δύναμη που έρχεται, όποιος έρχεται καταρχήν πρώτος, παίρνει το first player token που είναι αυτό εδώ για τον επόμενο γύρο. Όποιος έρθει πρώτος, πάει και ζευγαρώνει την ομάδα του, δηλαδή ήρθαμε το πεντάρι, πάω στο θέση 5. Θα πάρω τρεις μεταλλικές κονσέρβες φαγητό που είναι αυτές εδώ και ένα survivor τον οποίο θα πούμε πως δουλεύουν. Θα το βάλω στο ταμπλό μου. Οκ, okay, το survivor θα το βάλω, ας το βάλουμε εδώ. Εντάξει, κατανοητό, κατανοητό. Αυτές είναι όλες οι θέσεις του χάρτη. Μπορεί να βγει και άλλος παίχτης, αλλά όχι στο 5, πια. Στις επόμενες θέσεις θα πάρει ένα φαγητό και ένα survivor, δύο φαγητά και υπάρχει και η εξάρα με equipment. Με equipment. Εντάξει. Ναι, δεν είναι όποιος είναι πιο ψηλά παίρνει first player token, είναι όποιος έρθει πρώτος. Και με το 3 να πας, μπράβο. Απλώς θα πάρεις μόνο ένα. Γεια σου. Ωραία. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε. Αυτό ήταν το day, δηλαδή μετακινήσεις των μονάδων και τα τέτοια. Πάμε να δούμε τώρα το night phase. Λοιπόν, θα γυρίσω ο Βαγγέλη λίγο αυτό για τα phases, εντάξει, θα τραβάσω άλλο ταμπλό. Λοιπόν, night phase είναι πολύ απλό, εξίσου και τα έχουμε και στο ταμπλό μας επάνω. Λοιπόν, solve events. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε στο night phase. Ναι. Λοιπόν, πρώτα επιλύουμε αυτό που δεν έχει γίνει το event. Θα επιλύσουμε το event που δεν έχει γίνει. Όχι. Θα επιλύσουμε, ξεκινώντας από τον πρώτο παίχτη, λέει ο πρώτος παίχτης. Είμαι εγώ.
μπορώ, θέλω να επιλύσω αυτό το event που είναι ενεργό ή οποιοδήποτε άλλο είναι ενεργό. Λέω ναι, έχω τρεις μπριζόλες, το πληρώνω, το επιλύω και το παίρνω μπροστά μου και κερδίζω 3 VP για το τέλος του παιχνιδιού. Okay. Εάν δεν θέλω κάτι σαν πρώτο παίξι να κάνω, λέω πάσο. Βαγγέλη, θέλεις. Ο Βαγγέλης δεν έχει, δεν θέλει να επιλύσει, λέει πάσο. Ή όλα ή τίποτα. Όσα, ναι, μπορώ όσα θέλω. Ναι, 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 ναι. Όσα, όχι, ένα θα επιλύσω σαν πρώτο παίκτη. Όχι όλα. Είναι δύσκολο και όλα. Δίνω ένα όχι, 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 δεν είναι συνεργατικό. Ή όλα ή τίποτα, δεν έχει, εντάξει. Οπότε κάνουμε solve. Από τον πρώτο παίκτη και το καθεξής πάμε clockwise και τα λοιπά. Μετά, κάνουμε feed του survivors. Για κάθε ένα survivor που έχει μπει στο δωμάτιο μέσα, έχουμε πει ότι το δωμάτιο, λοιπόν, να πούμε λίγο τα δωμάτια εντάχει. Πώς δουλεύουν τα δωμάτια. Ό,τι survivor παίρνουμε μέσα από το παιχνίδι ή από equipment ή δεν ξέρω από τι, έρχονται αναγκαστικά, έρχονται μέσα στο airlock, δηλαδή έρχονται για την αποστήρωση. Μοναδική περίπτωση να τον βάλουμε κατευθείαν ένα survivor στο δωμάτιο να τον πάρουμε από εδώ. Εντάξει. Κατά συνέπεια, όταν έρχεται η ώρα να τασουμε τους survivors, θα πρέπει για κάθε survivor, αν υποτεθεί ότι ήμασταν έτσι εδώ, Βαγγέλη τράβα εδώ καλύτερα, που το έχω γυρίσει το άλλο, εδώ. Προσέξτε, είναι λάθος αυτό που κάνω γιατί δεν μπορώ να βάλω survivor σαν να το έχω χτίσει στο δωμάτιο, έτσι. Απλώς για να μην καθυστερούν στο βίντεο, ας πούμε ότι αυτό το δωμάτιο που είναι χτισμένο μπορώ να το κάνω αυτό τώρα, έτσι. Είμαι έτσι. Το βλέπουμε. Θα πρέπει να ταΐσω τους εργάτες. Τι τους survivors, τι τους ταΐζω. Τους ταΐζω ό,τι γράφει το tile. Δηλαδή, εδώ θα ταΐσω δύο ό,τι θέλω από αυτά και εδώ πόσο θα ταΐσω πάλι δύο από ό,τι θέλω από αυτά. Δεν παίζει ρόλο πόσους survivors έχουμε στο δωμάτιο. Και ένα να έχω βάλει, πληρώνω full cost. Και τρεις να έχω βάλει, πληρώνω πάλι full cost. Αυτοί που είναι στην αποτελεί. Δεν είναι δύο καθένα. Δύο για όλους όσους είναι. Ένας όμως αρκεί για δύο. Εντάξει, ένας και ένα να έχεις βάλει, αρκεί για το άρα τέτοιο. Σε συμφέρει προφανώς να γεμίσει το δωμάτιο. Ναι, σε συμφέρει γιατί μόνο όταν είναι γεμάτο το δωμάτιο κερδίζεις τον benefit του δωματίου. Okay. Εντάξει. Οπότε, αλλά ταυτόχρονα δεν θα έχεις και 500 εργάτες διαθέσιμους, γιατί όλοι οι εργάτες για να μπουν στο δωμάτιο πρέπει να έχουν περάσει από το airlock. Το airlock έχει συγκεκριμένες θέσεις. Δεν μπορείς να του μπανιάζεις να βάλεις 25 εργάτες, 25 survivors πάνω στο airlock. Στην αποστήρωση ναι. Τους ταΐζεις. Λοιπόν, άρα λοιπόν όταν κάνουμε feed, ταΐζουμε κάθε δωμάτιο που έχουμε βάλει έστω και έναν, ό,τι γράφει πάνω, 2, 2, 3, οτιδήποτε θέλουμε από αυτά. Και για το airlock έχει δύο σειρές, το βλέπετε. Δεν μπορούμε να βάλουμε στη δεύτερη σειρά εργάτες αν δεν έχουμε τελειώσει την πρώτη. Άρα για κάθε σειρά πρέπει να πληρώσουμε ένα νερό. Okay. Γιατί είναι η αποστήρωση. Okay. Οπότε όταν είμαι έτσι, ο επόμενος εργάτης που θα βάλω πάει κάτω και τότε πρέπει να πληρώσω στο feed δύο νερά. Και ό,τι άλλο γράφει εδώ. Εάν δεν έχω, χάνουμε survivors. Okay. Πεθαίνουν. Ναι, δεν έχει πια. Εντάξει, και τονίζω ότι μόνο τα build δωμάτια δέχονται survivors, αυτά δεν δέχονται που είναι unbuilt, και μόνο τα full δωμάτια build κάνουν εφέ το εφέ του δωματίου. Οκ, ωραία. Οπότε αφού τα ίσαμε, κάνουμε handle radioactivity. Τι σημαίνει? Σημαίνει ότι στην αρχή, δείξε το Βαγγέλη στο airlock, το γράφει και εδώ, το γράφει όμως και εδώ. Σε κάθε γύρο η ραδιενέργεια θα ανεβαίνει. Κατά συνέπεια, στον πρώτο γύρο θα φάμε 1, στο δεύτερο 2, 2, 2, 3, 3. Κατά συνέπεια, θα πρέπει να κάνουμε handle το radioactivity. Πώς? Για κάθε ραδιενέργεια που τρώμε εδώ, μπορούμε να αφαιρέσουμε, συμψηφίζεται με τους εργάτες. Δηλαδή, αν ήμασταν στον πέμπτο γύρο με 3 και ήμουνα έτσι, στο airlock, έτσι δεν γίνεται, είπαμε, πρώτα καλύπτω την πάνω γραμμή, θα τρώγα 2 ραδιενέργεια. Οπότε ο μετρητής μου πάει στο μείον 2. Αν είχα βέβαια το seaweed που είπαμε νωρίτερα, θα πήγαινα στο μείον 1. Γιατί απορροφά ένα ραδιενέργεια. Κατά συνέπεια, θέλω το airlock μου να αδειάζει για να γεμίζει τα δωμάτια, αλλά αν το αδειάζω και πολύ, μετά να τρώει την ραδιενέργεια. Και αυτό είναι αρνητικά VP μέσα στο παιχνίδι. Οκ. Okay? Ωραία. Το είπαμε και γι' αυτό. Λοιπόν, τι μπορώ να κάνω μετά? Μπορώ να προσλάβω survivors, δηλαδή να κάνω recruit, δηλαδή του βρίσκω στη γη και του παίρνω στη φατρία μου. Πώς? Πληρώνοντας ένα φαγόσιμο για ένα survivor. Μπορώ να πληρώσω μία μπριζόλα ή ένα νερό ή τι άλλο τρώγεται ή μία κονσέρβα και να πάρω αναλογία ένα προς ένα προς survivor και να τους πάω αναγκαστικά στο airlock. Δεν μπορώ να τους φυτέψω κατευθείαν στο δωμάτιο. Okay. Αφού λοιπόν... Το δεύτερο σύμβολο στα αρχικά δωμάτια είναι κονσέρβα. Το δεύτερο σύμβολο, ναι, είναι κονσέρβα. Έτσι, ναι, είναι αυτό εδώ. Λοιπόν, εν συνεχεία μπορώ να χτίσω δωμάτια πληρώνοντας το κόστος που δείχνει στο γρανάζι. Το 3 σημαίνει οτιδήποτε material θέλω. Material θεωρείται το microchip, θεωρείται το wood και θεωρείται και το metal. Όχι τα munition, έτσι, δεν θεωρείται material.
Okay, οπότε αυτά τα τρία μπορώ να φτιάξω το δωμάτιό μου και να το κάνω build. Τι άλλο μένει, μπορώ να κάνω fix equipment, δηλαδή να πω πληρώνω αυτά τα δύο και φτιάχνω το equipment μου. Μόνο σε αυτή τη φάση, όχι να το παίρνω από α, το κάνω και fix για να το χρησιμοποιήσω τώρα, μόνο τότε. Και στο σαν τελευταίο κάνω clean shelter, που σημαίνει τι, ότι δεν μπορώ να στοκάρω κρέας γιατί χαλάει, οπότε θα μείνω με δύο νερά, ακόμα και 10 να έχω στο shelter μου, μόνο με δύο μπορώ να μείνω, και δεν μπορώ, και με όλες τις κονσέρβες. Εντάξει, δεν μπορώ να μείνω με άλλο φαγητό. Τα μέταλλα και αυτά εννοείται πως μένουν. Κατανοητό. Ακριβώς. Ναι, ναι, τα γράφει εκεί. Κατά συνέπεια, είπαμε πότε μπορούμε να μετακινήσουμε τους survivors κτλ. Οπότε αυτό είναι το night phase και μετά στην επόμενη γύρα ανοίγουμε το event και συνεχίζουμε. Υπόψη ότι όταν ανοίξουμε το δεύτερο event και το τρίτο και τα άλλα δύο είναι ενεργά, είναι όλα accumulated, είναι όλα αυθιστικά. Αυτά ξαναγράψουν πάλι, έτσι. Δεν είναι μια φορά στο γύρο. Αυτά επιλύονται σε κάθε χάραμα, είπες. Σε κάθε χάραμα, αλλά ό,τι είναι ενεργό το ξανατρώνουν πάλι στο κεφάλι. Εντάξει, εξακολουθεί και ισχύει το event. Mm-hmm. Okay. Λοιπόν, τελειώνει το παιχνίδι, τι μετράμε. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα τι μετράμε. Στο παιχνίδι θα πάρουμε SP, δηλαδή survival points για τα events που έχουμε επιλύσει. Θα πάρουμε για κάθε χτισμένο δωμάτιο full από survivors, θα πάρουμε τα VP που αντιστοιχούν εδώ, δηλαδή για δύο δωμάτια ένα VP, για τρία δωμάτια δύο, τέσσερα τέσσερα, πέντε εφτά και το καθεξής. Αν τα έχουμε χτίσει όλα και τα έχουμε όλα full, θα πάρουμε 17 πόντους, είναι πάρα πολύ. Okay. Θα πάρουμε ένα VP για κάθε survivor που έχουμε μέσα στο, που έχουμε στο tableau μας μέσα. Ένα VP για κάθε equipment φιξαρισμένο που το έχουμε φτιάξει δηλαδή. Και ας δούμε λίγο αυτό. Και θα πάρουμε και άλλο ένα VP, προσέξτε με λίγο εδώ, για κάθε equipment που το έχω κομπάρει με το ίδιο νούμερο, με το ίδιο συμβολάκι. Αυτό βέβαια θα δεις τώρα ότι δεν γίνεται, δεν μπορείς να έχω δύο ίδια, το έβαλα κυρίως για να δείξουμε το... Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι άλλο, όχι. Αυτά βλέπεις σε συμβολάκια, δεν ματσάρουν, οπότε αν έχεις φτιάξει αυτά τα δύο fixed, αν αυτά τα δύο ήταν ίδια εδώ, το πράσινο, θα έπαιρνες ένα, δύο και επειδή είναι το ίδιο, τρία VP. Okay. Συμπλήν ότι έχεις στο πάνω. Συμπλήν ότι έχεις στο... Ναι, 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 βέβαια. Ναι, ταιριάζει και θεματικά. Και συμπλήν ότι έχεις στο... Συμπλήν ότι έχεις στο... στη διενέργεια. Νομίζω πως δεν έχω κάτι άλλο να πω. Αυτό είναι το παιχνίδι. Έχει στοιχεία, έχει πάρα πολύ τρελό resource management γιατί... Άρα είναι Eurogame, άρα, δεν είναι. Ναι, είναι displacement, δηλαδή παίρνω από εδώ, βάζω εκεί. Ή placement ή και placement ακόμα. Μάλλον placement δεν είναι, είναι μετακινώ τα ίδια, δεν βάζω καινούργια πράγματα. Ωστόσο, τα δωμάτια είναι σωστή, θέλουν σωστή διαχείριση, γιατί έχουν πολύ καλά εφέ. Είναι να ψάξω να βρω equipment, είναι να κάνω τα event, είναι να διαχειριστώ τις πρώτες ύλες γιατί χάνουμε στο τέλος του παιχνιδιού. Ακροστηματικό λοιπόν. Ακροστηματικό και μην ξεχνάμε πάντα ότι υπάρχει και αλληλεπίδραση των παιχτών, οι οποίοι μεταξύ τους χάνουν resources. Okay. Παίζει το πολύ θεωρώ σε δύο ώρες. Δεν έχει κάτι τρελό, δεν έχει τρελές λεπτομέρειες, όλα τα, έχει εξαιρετικό rulebook, όλα τα δωμάτια περιγράφονται μέσα αναλυτικά το καθένα και τα equipment. Έχει πολύ καλό solo variant για όσους θέλουν να το δοκιμάσουν, ακόμα και οι απλές εκδόσεις, Βαγγέλη, να το πούμε, που δεν το έχουν, είναι εκτυπώσιμο σε PDF από την εταιρεία, κανένα πρόβλημα σε αυτό. Και νομίζω ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε να πάμε να το δοκιμάσουμε κι εμείς. Πάμε. Πάμε να παίξουμε.